Τα πράγματα! Τα θέλουμε τα λεφτά τώρα! Να πάτε να τα βρείτε τα πράγματα. Λοιπόν, θα έρθουμε σε μισή ώρα με αθλητικό δικαστή, ναι. Άμα καλέσω εγώ τώρα το 100, θα βρείτε και το 200 εδώ. Ποιο 100, Εμείς είμαστε το 100, εμείς Νέα Δημοκρατία είμαστε νόμοι, εδώ. Ναι. Παναγία μου. Από τον κύριο Καραμανλή παίρνουμε τηλέφωνο. Άσε με τη δημοκρατία σου. Τι είπες μωρή κολόγρια. Λοιπόν, θα σε πάμε φυλακή, Λίγα τα λόγια. Παιδάκι μου, εγώ είμαι άρρωστη γυναίκα. Εγώ κινδυνεύω. Πες τώρα τι έχεις μέσα στο σπίτι σου. Για να έρθουμε να τα πάρουμε. Ναι, σκασίλα μου. Θα μείνεις χωρίς σπίτι. Δεν είναι δικό μου και σκασίλα μου. Δεν με νοιάζει, τώρα θα μείνεις στον δρόμο. Λοιπόν, μόνο για αυτά που είπες, θα έχεις κρατητήριο. Απόψε το βράδυ κρατητήριο. Εγώ είμαι άρρωστη γυναίκα. Εγώ κινδυνεύω. Καταλαβαίνεις, πρέπει να λυπάσαι. Κρατητήριο, δεν ακούω τίποτα. Ναι, καλά, κρατητήριο θα με πάρεις. Θα πεθάνω εγώ, έχω καρδιά. Τα πράγματα! Τα θέλουμε τα λεφτά τώρα. Να πάτε να τα βρείτε τα πράγματα. Λοιπόν, θα έρθουμε σε μισή ώρα με αθλητικό δικαστή.